Είμαι ο Δημήτρης Τσουκαλάς, είμαι γιατρός και επιστημονικός διευθυντής της Metabolomic Medicine. Στην κλινική μας ειδικευόμαστε στον εντοπισμό ελλείψεων και μεταβολικών διαταραχών που συνδέονται με τα αυτοάνωσα και χρόνια νοσήματα. Γιατί ο σύγχρονος άνθρωπος να λάβει συμπληρώματα διατροφής? Δεν είναι ιδιαίτερα γνωστό ότι δύο κύριοι παράγοντες νόσου παγκοσμίως είναι πρώτον οι ελλείψεις σε θρεπτικά συστατικά και δεύτερον η διατροφή. Ακόμη και η κατανάλωση τροφών με μεγάλη θρεπτική αξία δεν μπορεί να καλύψει τις ανάγκες του σύγχρονου ανθρώπου. Και αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι τροφές με μεγάλη θρεπτική αξία όπως το κρέας, τα αυγά, τα γαλακτοκομικά, τα θαλασσινά, το λάδι, οι ελιές περιέχουν 10 με 15 φορές λιγότερα θρεπτικά συστατικά σε σχέση με 100 χρόνια πριν. Οπότε είναι αναγκαστική η συμπλήρωση της διατροφής μας με συμπληρώματα, τα οποία όμως πρέπει να προσομοιάζουν την ίδια μας τη διατροφή, να περιέχουν δηλαδή χρώματα, ενισχυτικά γεύσης, τιτάνιο, αλουμίνιο ή άλλα έκδοχα που να μην είναι τροφή.